Γεια σας, είμαι η Χριστιανά Αντωνίου. Σας καλωσορίζω στο 14ο επεισόδιο του podcast Γεύσεις Κύπρου του Μουσείου Κυπριακών Τροφίμων και Διατροφής. Σε αυτή τη σειρά podcast θα παρουσιαστούν 22 γαστρονομικά στοιχεία που είναι εγγεγραμμένα στον Εθνικό Κατάλογο Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς της UNESCO. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Νικόλας Χριστοδουλίδης και Τσακολής Γιώργος. Να μας πείτε λίγο και την ιδιότητά σας. Μάλιστα. Εγώ εκπροσωπώ την ομάδα παραγωγών κουμανταρίας που εκπροσωπούμε 6 χωριά. Είμαι ο πρόεδρος της Λάνιας, του Ινοποιού Λάνιας, της συνεργατικής κουμανταρίας Λάνιας, η οποία εκπροσωπείται στη δευτεροβάθμια που είναι 6 χωριά. Είναι η Λάνια, ο Άγιος Γεώργιος, η Σιλίκου, ο Άγιος Μάμας, το Καπηλιό, το Καλόχωριο και ο Άγιος Κωνσταντίνος. Είναι 6 από τα 14 χωριά που δικαιούνται να κάνουν κουμανταρία. Εγώ από Ινοποιό Ρεβέκα, το Ινοποιό Ρεβέκα οικογενειακό Ινοποιό, οικογενειακή επιχείρηση, λίγο δύσκολο να έχεις τίτλους, όλοι κάνουν τα πάντα. Ναι. Παραγωγή, επισκέψιμο, παραγγελίες, ό,τι χρειάζεσαι. Ό,τι χρειάζεται. Να πούμε ότι σήμερα θα μιλήσουμε για την κουμανταρία, όπως πολύ καλά καταλάβατε, και γενικά τις παραδόσεις των κουμαντοροχωρίων. Να ξεκινήσω και να ρωτήσω, η κουμανταρία θεωρείται αλκοόλ? Έχει αλκοόλ. Η κουμανταρία, ναι, παραπλανά, επειδή είναι γλυκιά, όμως έχει αρκετό αλκοόλ που κυμαίνεται από 11 μέχρι 13 βαθμούς. Και αν δεν το ξέρεις, μπορεί να σε φέρει σε μεγάλο κέφι και σε μέθη, διότι είναι γλυκιά και έχει αλκοόλ. Άρα προσέχουμε. Ναι, άρα προσέχουμε. Επικίνδυνα εύκολη. Ποιοι έφτιαξαν πρώτη την κουμανταρία? Διεκδικεί η Κύπρος ότι μπορεί να περήφανα διεκδικεί το παλαιότερο κρασί στον κόσμο. Εξακολουθεί να παράγεται αυτό το επιτέλεπτο κρασί της κουμανταρίας. Θεωρείται ότι ανήκει στις παλαιότερες ποικιλίες ταφυλιών. Πιστεύετε ότι χρονολογείται από το 800 π.Χ. καθώς υπάρχουν αναφορές για έναν κρασί με όνομα Κυπριακό Νάμα πριν του δοθεί το σημερινό του όνομα τον 12ο αιώνα. Λέγεται ότι προτιμήτων από βασιλιάδες, βασίλισσες και συχνά δινόταν ως δώρο σε σημαντικούς αξιωματούχους. Ποιοι έφτιαξαν πρώτη την κουμανταρία? Δύσκολη ερώτηση, γιατί η κουμανταρία είναι κάτι σταθερό. Είναι κρασί που συνέχεια εξελίσσεται. Ναι, οι πρώτες αναφορές στη διαδικασία στο κρασί πάνε 800 π.Χ. Αλλά στην Κύπρο είχαμε Έλληνες, Γάλλους, Οθωμανούς, Εγγλέζους, όλοι εξελίσσουν το κρασί. Είναι κάτι που αλλάζει. Και γι' αυτό μάλιστα νομίζω είναι γι' αυτό που επιβίωσε σήμερα, επειδή πάντα εξελίσσεται. Τώρα πότε ξεκινά σύγχρονη κουμανταρία, ποιος την έκαμε, μπορείς να πεις ναι, 800 π.Χ. Το 1200 ήταν η πρώτη αναφορά στο όνομα κουμανταρία, αλλά είναι κάτι που είναι δύσκολα να το... Να προσθέσω ότι κατά τη διάρκεια του γάμου του βασιλιά Ριχάρντου του Λεοντόκαρδου με την Βερενγκάρια της Ναβάρας στη Λεμεσόν ανακηρύχθηκε ως το κρασί των βασιλέων και ο βασιλιάς των κρασών. Και αυτό έγινε το 1194 μετά Χριστό. Μάλιστα. Είναι εύκολο κάποιος να φτιάξει κουμανταρία? Είναι κουραστική δουλειά, αλλά όχι και τόσο δύσκολη. Μπορείτε να μας πείτε τη διαδικασία? Καλό. Η διαδικασία είναι ότι πρέπει καταρχάς να οριμάσουν τα σταφύλια. Δεν πρέπει να βιαστείς, γι' αυτό παίρνουμε άδεια από το τμήμα Γεωργίας που κυμαίνονται ημερομηνίες από πείρα από 7 Σεπτεμβρίου μέχρι 14 Σεπτεμβρίου. Για να έχουν οριμάσει τα σταφύλια το μαύρο των Κυπριακών και το ξινιστέρι, το άσπρο. Αυτά τα δύο κάνουν κουμανταρία. Και εφόσον πάρουμε την άδεια, αρχίζουμε τον τριγητό. Τα μικρά εργοστάσια έχουν τους χώρους τους, η παραγωγή όπως είναι η δική μας που είναι παραγωγή, πλησίων των αμπελώνων τους, στρώνουν ειδικά δίχτυα για να ερίζεται από κάτω το σταφύλι και τα βάζουν στον ήλιο, έναν, να μην είναι ας πούμε το ένα πάνω στο άλλο. Τα σταφύλια περίπου, όταν τα απλώθεις πρέπει περίπου να είναι έναν, τώρα φύγει κανένα και πάει λίγο πάνω στο άλλο, δεν είναι μεγάλο πρόβλημα, αλλά σημαντικό να μην είναι σε βαθιά στρώση.
και όσο ηλιοφάνεια έχει, μπορεί να είναι έτοιμα μέχρι 10 μέρες. Αν όμως πέσουν και λίγες συννεφιές, ξέρω εγώ, μπορεί να πάνε και 14 μέρες και 15 μέρες. Κατά την κοπή τους, πολύ σημαντικό, πρέπει να του ελέγξεις ότι έχει το μαύρο τουλάχιστον 14 με 15, ακόμα και 16 βαθμούς από το αμπέλι. Το άσπρο μπορεί να είναι και 12, 13, είναι λίγο πιο χαμηλό, το πομέτου το λεγόμενο. Και όταν ηλιαστούσει και είναι έτοιμα, ας πούμε, για να πάνε στο εργοστάσιο, πρέπει το άσπρο να υπερβαίνει τους 19 βαθμούς και το μαύρο τους 21. Άρα φτιάχνουμε κουμανταρία και με τα δύο είδη σταφυλιά. Μάλιστα. Κάποτε φτιάχνουμε και ανάμειχτη. Εμείς έχουμε ένα εργοστάσιο που φτιάχνει ανάμειχτη. Η παραδοσιακή ποια είναι? Και οι δύο είναι παραδοσιακές. Περισσότερο το μαύρο, πιστεύω. Ναι, το παραδοσιακό είναι να χρησιμοποιείς ό,τι έχεις. Κάποια χωριά έχουν παραπάνω ξενιστέρι, κάποια μαύρο, ανάλογα περιοχής, υψόμετρου. Κάθε ποικιλία είναι πιο εύκολη σε άλλες τοποθεσίες. Σαν εμείς στα εργοστάσια μας που είχαμε 4, τώρα έχουμε 3 εργοστάσια. Έχει εργοστάσιο που χρησιμοποιεί μόνο άσπρο λόγω της περιοχής, όπως είπε ο Νίκος. Έχουμε εργοστάσιο που χρησιμοποιεί και τα δύο, ανάμειχτη δηλαδή, με άσπρο και μαύρο. Και έχουμε και ακόμα ένα που περισσότερο είναι το άσπρο. Πώς ξεχωρίζουμε την καλή κουμανταρία? Η καλή κουμανταρία είναι και θέμα πείρας. Να καταλάβεις το άρωμα της, τη γεύση της. Αλλά όμως για να γίνει πολύ καλή κουμανταρία πρέπει να γίνει παλαίωση. Όταν το πρώτο και δεύτερο χρόνο λέμε ότι είναι γλυκός ίνος. Όμως μετά το δεύτερο χρόνο και εφόσον μπει σε δρύνα βαρέλια για παλαίωση, αρχίζει να λέγεται κουμανταρία. Μετά τα 2 χρόνια μπορεί να ονομάσεις κουμανταρία, γίνεται έλεγχος πάλι από το τμήμα γεωργίας, από ειδικό τμήμα, για να σου δώσει άδεια ότι είναι κουμανταρία και μετά μπορεί να την πουλάς σαν κουμανταρία ή να κάνεις και εφιάλωση. Να πάρεις άδεια για εφιάλωση. Άρα χρειάζονται 2 χρόνια για να μπορείς να έχεις είναι κουμανταρία το μήνυμο. 2 χρόνια. Γενικά στην κουμανταρία παίζεις με στοιχεία που είναι κάπως δύσκολο να σου ξεφύγουν. Ζάχαρη που πλέον δεν είναι κάτι που βρίσκεις συχνά στα κρασιά. Πτυτική οξύτητα που αν την έβρεις σε ξηρό κρασί σημαίνει κάτι πήγε λάθος, ενώ στην κουμανταρία είναι κλασικός χαρακτήρας. Γενικά θέλεις ισορροπία στο κρασί σου. Ποια είναι η συνταγή της, ποια υλικά χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε κουμανταρία εκτός από το σταφύλι? Όχι, σταφύλι. Είναι φυσικό προϊόν. Μόνο σταφύλι ηλιαστών είναι η κουμανταρία. Δεν έχει ζάχαρη που είπατε ή κάτι? Όχι, το ζάχαρη του σταφυλιού. Ναι. Μόνο. Είναι πολύ, υπάρχει αυτή η παρεξήγηση επειδή είναι γλυκό ότι κάποιος βάλει λίγη ζάχαρη μέσα. Κάποιος κάτι κάνει. Κάτι κάνει. Δεν έχει έτσι πράγμα η κουμανταρία. Έχει τα ζάχαρα του σταφυλιού. Είναι γνησιότατο προϊόν. Απλώς είναι γλυκό, είναι από σταφύλια γλυκά, δεν κάνει πολλά στους διαβητικούς. Τους άλλους όλους είναι πολύ ωφέλιμο ποτό. Μάλιστα, αν βρεις την κουμανταρία, την συσσαγωγικά σπιθιά συμπαράγοντος σπιθιού, είναι απόλυτα μόνο σταφύλια, 0 άλλα πρόσθετα. Μάλιστα. Ποιο είναι το μυστικό της καλής κουμανταρίας? Η προσοχή να την κάνεις με καλά σταφύλια και προσεγμένα. Δηλαδή, αν η παραγωγή σου δεν προσέξουν τα σταφύλια και σου φέρουν σταφύλια τα οποία έχουν το λεγόμενο λιώμα, δηλαδή έχουν αλλοιώσεις στο σταφύλι, έχουν την ευδεμίδα, μια αρρώσκια που πιάνουν τα μπέλια ή το βορτρίτι. Αν έχουν έτσι αρρώσκες στα σταφύλια, σημαίνει ότι ακολουθούν να μένει βγει ούτε η κουμανταρία καλής ποιότητας. Αν το πρώτο αυτό που να βγει η κουμανταρία καλή είναι η περιοχή. Δεν είναι τυχαίο ότι διαλεχτήκαν τα 14 χωριά. Είναι το έδαφος της και το ασβέστιο που έχει λόγω ότι είναι πετρόδες. Και βγάζει πολλά καλή ποιότητα σταφύλι. Δεν επιτρέπεται στην Πάφο, ούτε ακόμα και στο Όμοδο κοντά μας ή στο Κιλάνι, στη Μαλλιά. Δεν τους επιτρέπουν νομικά. Τώρα γίνεται καμιά παρανομία κάποτε, αλλά κανονικά δεν επιτρέπεται. Τα χωριά μας έχουν τις ιδιότητες. Είπαμε πρώτα η γη, μετά η πολλή περιποίηση του αμπελιού. Δεν επιτρέπεται αν ο καιρός είναι καλός, η χρονιά είναι καλή, σαν τη φετινή, απαγορεύεται να ποτίσεις τα αμπέλη σου. Διότι έρχεται το λεγόμενο το σταφύλι νερωτό.
Εμείς δεν θέλουμε νερωτό σταφύλι. Θέλουμε σταφύλι που να έχει συστατικά αρώματα, πράγματα και να μην είναι νερωτό. Όπως είναι της Πάφου τα χαμηλώματα που κάνουν μόνο για κρασιά και μάλιστα τουριστικά κρασιά, κάνουν ποιοτικά κρασιά. Έτσι λέτε. Ναι. Ποιοτικά κρασιά κάνουν μόνο η Παναγιά στην Πάφο, ο Αμπελίτης, η Σαλαμιού, Τσάδα, Πολέμη, τούτοι αυτοί κάνουν μόνο για τουρίστες κρασιά. 11-12 βαθμούς και ούτε με πολλά αρώματα ούτε τίποτε. Τους τα παίρνουν και από αυτήν τα κοστάζει η αλήθεια. Δεν έχουν δικαίωμα να κάνουν κουμανταρία. Ούτε έχουν την ποιότητα να κάνουν κουμανταρία. Τι είναι η μαγιά της κουμανταρίας και ποιος έχει την πιο παλιά μαγιά? Δεν είναι θέμα, πιστεύω, μαγιάς. Είναι θέμα περιοχής και να προσέχεις την ποιότητα. Δηλαδή... Μαγιά εννοούμε τις ζύμες της κουμανταρίας. Ναι. Εντάξει. Γενικά στην περιοχή, επειδή έχουμε το πλεονέκτημα, είμαστε οι πλήστοι βιολογικές καλλιέργειες, πιο παραδοσιακή μέθοδοι. Έχουμε υγιείς άγριες ζύμες. Είναι πιο εύκολο να χρησιμοποιήσεις μόνο σε μικρά ενοπία. Όταν πας είτε συνεργατικά είτε βιομηχανική παραγωγή, δύσκολο να μείνεις στις άγριες ζύμες. Συνήθως είναι να προσθέσεις. Τώρα οι άγριες, ναι, να σου δώσουν χαρακτήρα της περιοχής. Δεν είναι απόλυτο ότι ένα χωριό έχει καλύτερο που άλλοι. Είναι έκφραση. Κάθε χωριό έχει δικό του χαρακτήρα. Εγώ πιστεύω ότι το κύριο είναι η ποιότητα του σταφυλιού. Γιατί τα χωριά μας έχουν όλοι περίπου την ίδια γη, πετρόδιν, είπαμε, με πολύ ασβέστιο και αυτά που χρειάζεται. Όμως παίζει μεγάλη αυτό να ελέγχεις τους παραγωγούς σου, να φέρνουν ποιοτικό σταφύλι, να βάζουν, να ηλιαστεί. Είτε στο χωράφι τους αν είναι, πρέπει να περάσεις να τα δεις ότι δεν σου βάλα σταφύλια τα οποία είναι άρρωστα. Συμφωνώ απόλυτα με την πρώτη ύλη. Και νομίζω είναι το που συναφέρεις στο τελευταίο, μεράκι. Θέλεις ο παραγωγός σου να έχει πάθος για την παραγωγή του. Και να σέβονται το προϊόν. Ναι. Τι να σου φέρουν, ας πούμε. Σωστό. Ναι. Κάπου εδώ να αναφέρουμε ότι μπορείτε να επισκεφτείτε διαδικτυακά το Cyprus Food Museum, να προηγηθείτε και να γνωρίσετε τα πάντα που αφορούν τα κυπριακά τρόφιμα και τη διατροφή, αλλά και για να μάθετε όλες τις εκδηλώσεις που γίνονται σε όλα τα χωριά της Κύπρου. Που γίνονται εκδηλώσεις για την κουμανταρία. Ναι. Πού? Για την κουμανταρία γίνεται κάθε χρόνο και σε ένα διαφορετικό χωριό από τα 14 χωριά. Τα κουμανταροχώρια. Τα κουμανταροχώρια, μάλιστα. Και γίνονται και άλλα πιο μικρά φεστιβάλ, αλλά αυτό είναι το πιο μεγάλο που γίνεται κάθε χρόνο και σε ένα διαφορετικό χωριό από τα 14. Εάν σας κλείσουμε τα μάτια και δοκιμάσετε 10 διαφορετικές κουμανταρίες, ποια είναι τα κριτήρια για την καλύτερη? Εντύπωση που αναφέραμε πριν, γενικά η ισορροπία στη γλυκύτητα, στην οξύτητα της, τα αρώματα της, μετά χαρακτήρα. Είτε από παλαίωση, είτε από πρώτη ύλη. Χοντρικά θα έλεγα το άρωμα και η γεύση. Ναι. Εσείς τι ποικιλία σταφυλιών προτιμάτε για να βγάζετε κουμανταρία? Εμείς προσωπικά στο χωριό μας που είναι η Λάνια βγάζουμε περισσότερο από μαύρο και άσπρο, αλλά λίγο περισσότερο από μαύρο. Στο Ινωπείο εμείς έχουμε περίπου μισό-μισό, 50-50 στο Ρεβέκα, αλλά έτσι περιστασιακά κάνουμε και μονοπικιλιακές κουμανταρίες. Σε ποιο χωριό είναι? Στον Άγιο Μάμα. Είτε μόνο που ξυνιστέρι, είτε μόνο που μαύρο, αλλά γενικά θέλει την πολυπλοκότητα και το δύο. Μπορεί, αν έχεις μια μονοπικιλιακή έκφραση, να είναι πιο καθαρό, πιο εύκολο, αλλά σε χαρακτήρα, σε έκφραση, νομίζω πάντα μαζί. Οι νέοι γνωρίζουν την κουμανταρία, ζητούν τι? Αρκετά. Εγώ ασχολήθηκα, πρόσφατα έφυγα από την εκπαίδευση, ζητούσα μου πάρα πολύ και νεαροί συνάδελφοι και αυτά και τους έπαιρνα και αγόραζαν κουμανταρία. Μάλιστα. Είναι κάτι που με εξέπληξε για μένα, πόσο έτσι, διαχρονικό σε όλες τις γενιές. Στο Ινωπείο, στη Ρεβέκα, στον Άγιο Μάμα, όταν ανοίξαμε πρώτα επισκέψιμο το Ινωπείο, κάπως έρχεται ο κόσμος και δηλάει, λέει τους, συγγνώμη, έχουμε μόνο κουμανταρία, να μην περιμένουν και ένα ξηρό κρασί. Πλέον, λέω τους, έχουμε μόνο κουμανταρία και λέω μου, γι' αυτόν ήρθαμε.
Για την κουμανταρία. Ναι, για την κουμανταρία. Και βλέπεις το πάρα πολλά σε νέους τούτο. Νικόλα μου, και εσύ νέος είσαι. Πόσο χρόνο είσαι, έτσι, αν επιτρέπετε? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ είμαι 35. Είναι πολύ ωραίο να ασχολείσαι έτσι στα 35 σου με την κουμανταρία, με παραδοσιακά προϊόντα. Ναι. Εγώ ακολουθώ την παράδοση του πατέρα μου, ο οποίος ήταν από τους πρώτους που κάμασαν το εινοποιείο Λάνιας πριν πολλά χρόνια. Μιλούμε, ήταν μεγαλομέτωχος. Τώρα το πήρε το χωριό, μια Αλταμίρα, το ξανάδωσε στο χωριό και το δώσανε στη Λοέλα. Ο πατέρας μου ήταν από τους ιδρυτές και έκαναν πολλή κουμανταρία. Όταν είχαν το εινοποιείο για πολλά χρόνια, το είχε συνεργατική Λάνιας. Τι θυμάστε που τον πατέρα σας? Θυμούμε αυτά που περίπου κάνουμε και εμείς σήμερα, αλλά απλώς τότε η μεταφορά έγινε του Μεγαϊδούρια. Ήταν πιο δύσκολα τα πράγματα. Άλλος τρόπος. Ήταν άλλος τρόπος, ήταν λίγο πιο δύσκολη η επεξεργασία και το στύψιμο των σταφυλιών από ό,τι γίνεται σήμερα με πολλά σύγχρονα μηχανήματα. Βασικά αυτά. Είναι κάτι που μας εκπλήσει, αλλά ίσως θα πρέπει. Είναι ένα προϊόν που ξεκίνησε πριν μια γενιά και έχει προβλήματα. Είναι κάτι που πάει πίσω πόσες γενιές. Είναι η ιδιότητα της κουμανταρίας, το διαχρονικό. Και ότι είπαμε να εξελίσσεται, ναι. Ένα γαϊδούρι σήμερα έρχεται με άλλα μέσα. Μπορεί να μην ήταν με ένα βαρέλι και ήταν πιθάρι. Είναι προϊόν που συνεχίζει. Οι ξένοι έρχονται έτσι να δοκιμάσουν, ζητούν την κουμανταρία? Όσοι την δοκιμάσουν, πιστεύω ότι ενθουσιάζονται οι περισσότεροι και αγοράζουν κιόλας. Είχαμε οπισθοδρόμηση στο θέμα αυτό με τον πόλεμο στην Ουκρανία και μετά με τον κορονοϊό. Πριν να γίνουν αυτά τα δύο, και όταν είχαμε και πάρα πολλούς Ρώσους στην Κύπρο, αγοράζαν τεράστιες ποσότητες από το αεροδρόμιο πρώτα και σε πολύ ακριβές τιμές. Δηλαδή από τότε 27-28 ευρώ το μισό λίτρο. Την κουμανταρία, όχι το γλυκόνινο. Τώρα ξέφυγε, πήγε πάνω από τα 30, δηλαδή ανάλογα του εινοποιείου και της παλαίωσης, αλλά έπεσαν πολλές πωλήσεις μετά το προβλήματα τα δύο που είπαμε. Πόσα είναι η πιο ακριβή κουμανταρία? Ασχολείται το μικρό εινοποιείο να μας πει καλύτερα από τις τιμές, γιατί εμείς είμαστε παραπάνω εις χοντρικής. Έτσι να έχουμε ένα μέτρο σύγκρισης. Μια ταπεινή κουμανταρία μπορεί να ξεκινά έτσι στα 15 πλέον. Μάλιστα, συμφωνούμε. Έχουμε και εμείς πόκι. Ευρώ. Ναι, 15 το μισό λίτρο. Και το πιο ακριβό? Το μισό λίτρο. Τώρα το πιο ακριβό εξαρτάται από εσένα που τραβάς το μέτρο. Μπορείς να βρεις κουμανταρίες που είναι 100, 500, 5.000. Υπάρχουν κουμανταρίες 5.000 ευρώ. Κόστος παραγωγής, διαθεσιμότητα. Wow. Ναι. Κάτι πολλά εξαιρετημένο, αλλά εκείνο που είδα και εγώ μέσα στα φορολογίτα και αυτά κυμαίνονται που 28, 40, 50, κάπου εκεί. Ποιες περιόδους καταναλώνει ο κόσμος περισσότερο την κουμανταρία? Νομίζω γενικά ολόχρονα, επειδή είναι πιο πολλές οι χρήσεις της κουμανταρίας. Δεν είναι απλά να πιεις την κουμανταρία μόνη της για επιδόρπιο. Πες μας λίγο. Καλοκαίρι με πάγο, μέσα στο φαΐ σου για μαΐρεμα. Εγώ βάλω τη κόκτέιλ. Έχεις ολόχρονα χρήση και σε κόκτέιλ. Σε κόκτέιλ, καλό. Ναι. Στο οποίο να κοπιάσετε σερβίρουμε κουμανταρία κόκτέιλ. Μάλιστα. Παλιά ο κόσμος πότε την καταναλώνει? Σε ποιες περίοδους κυρίως? Περισσότερο πιστεύω, ακόμα και σήμερα κάποιοι τη χρησιμοποιούν την προς το βράδυ. Φέρνει διάθεση και μετά φέρνει και ωραίο ύπνο. Μπορεί όμως να χρησιμοποιήσει οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, και απόγευμα. Περιόδους, έχουμε κάποιες έτσι. Προσπαθούμε να βάλουμε την κουμανταρία ότι είναι για ειδικές περιστάσεις. Όχι, για το αντίθετο, η κουμανταρία είναι καθημερινό. Είναι ταπεινό, είναι παράγον του σπιτιού. Χρησιμοποιάστε για τα πάντα. Να πούμε ότι αν έχετε και εσείς κάποια συνταγή από παλιά, μπορείτε να τη στείλετε στο Μουσείο Κυπριακών Τροφίμων, μπορείτε μάλιστα να τη συνοδεύσετε με φωτογραφίες, να καταγραφούν, να τις μάθουν οι νέοι και ο καθένας μπορεί έτσι να βοηθήσει να διαδοθούν. Επίσης, να πούμε ότι μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα social media και να μαθαίνετε τα πάντα που αφορούν το Κυπριακό Μουσείο Τροφίμων, στο Facebook Cyprus Food Virtual Museum, στο Instagram το ίδιο ενωμένα μικρά, όπως και στο Viber μπορείτε να μπείτε στη ιστοσελίδα, στα εικονίδια με τα social media, να πατήσετε πάνω και να γίνετε μέλος.
και να βλέπετε τα πάντα που αφορούν και τα events και τα εργαστήρια και τα φεστιβάλ που γίνονται στην Κύπρο μας. Να σημειώσουμε ότι στο Κυπριακό Μουσείο Τροφίμων μπορείτε να δείτε έτσι στην κατηγορία τρόφιμα για την κουμανταρία, να διαβάσετε ότι αφορά την κουμανταρία, για την παραγωγή της κουμανταρίας, αλλά και να δείτε και παραδοσιακές συνταγές. Πεζούνι λέει εδώ με κουμανταρία. Εγώ δεν το ξαναδοκίμασα. Και είπες μας και πριν εσείς για συνταγές όπως... Συνταγές, εντάξει, γενικά συνταγές που ζητούν κρασί, μπορείς να αντικαταστήσεις μια ποσότητα ή ολόκληρο με κουμανταρία. Άρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στο φαγητό. Στο στιφάδο, στο σιγοτάκι μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Ναι, σιγοτάκι με κουμανταρία είναι απίστευτο. Ναι, Γενικά θες κάτι που να ισορροπήσει τη γλυκάδα. Ναι. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Να προσθέσω ένα τελευταίο, συγγνώμη που σας διακόπτω, είναι ότι μετά τα δύο προβλήματα που έχω αναφέρει προηγουμένως με τον πόλεμο και το COVID, θα θέλαμε όσους μπορούν να μας βοηθήσουν στο θέμα κατανάλωσης, γιατί ενώ πηγαίναμε ανωδικά συνέχεια και όλη η παραγωγή της περιοχής μας αρχίσαν να φυτεύουν αμπέλια, αυτή τη στιγμή αρχίσαν να βγάζουν αμπέλια. Διότι δεν προωθείται σε μεγάλες ποσότητες η κουμανταρία. Τα εργοστάσια τα μεγάλα σταμάτησαν να μας ζητούν ποσότητες που δίναμε τεράστιες ποσότητες στην ΚΙΟ και στον ΣΟΔΑΠ. Και είχαμε κάνει και άλλες συνεδριάσεις και με το Υπουργείο Γεωργίας, με την Υπουργό αυτά, και θέλουμε όποιον μπορεί να βοηθήσει να βρούμε τρόπους έστω για δώρο στις εκδηλώσεις ή στα συνέδρια, στα αυτά, για να μπορέσει να αυξηθεί ξανά η κατανάλωση της κουμανταρίας και να κρατήσουμε τους παραγωγούς μας. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε, που ήσασταν μαζί μας, που μιλήσαμε για την κουμανταρία. Και εμείς ευχαριστούμε. Αυτό ήταν το 14ο επεισόδιο της σειράς podcast Γεύσεις Κύπρου του Μουσείου Κυπριακών Τροφίμων και Διατροφής, που χορηγείται από το πρόγραμμα Πολιτισμός 2 του Τμήματος Σύγχρονου Πολιτισμού και Υφυπουργείου Πολιτισμού και στηρίζεται από την Εθνική Επιτροπή UNESCO. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Καλή συνέχεια, καλό υπόλοιπο. Εμείς θα ξαναπούμε στο επόμενο επεισόδιο.